Ζούμε σε έναν κόσμο όπου σχεδόν τα πάντα γίνονται online. Συναλλαγές, αγορές, επικοινωνία, όλα με ένα κλικ. Μέσα σε όλη αυτή την ευκολία όμως, κρύβεται μια απειλή που είναι σχεδόν αδύνατο να τη δεις. Σήμερα θα μιλήσουμε ακριβώς για αυτήν, για το farming. Μια κυβερνοεπίθεση τόσο ύπουλη που μπορεί να μας παγιδεύσει όλους. Ας κάνουμε μια παύση εδώ και ας το σκεφτούμε. Όταν κάποιος πληκτρολογεί τη διεύθυνση της τραπεζάς του ή του αγαπημένου του e-shop, πόσο σίγουρος είναι ότι η σελίδα που φορτώνει είναι πραγματική? Η απάντηση, ξέρετε, είναι συχνά πιο ανησυχητική από όσο νομίζουμε. Και εδώ είναι που τα πράγματα γίνονται πραγματικά τρομακτικά. Οι περισσότερες απάτες βασίζονται σε ένα δικό μας λάθος. Κάναμε κλικ σε έναν περίεργο σύνδεσμο, κατεβάσαμε κάτι που δεν έπρεπε. Το farming δεν χρειάζεται τίποτα από όλα αυτά. Λειτουργεί στο παρασκήνιο, αλλάζοντας τους κανόνες του παιχνιδιού χωρίς καν να το πάρουμε είδηση. Στοχεύει στην ίδια την καρδιά του διαδικτύου. Λοιπόν, ας μπούμε στα βαθιά για να δούμε τι συμβαίνει. Τι ακριβώς είναι αυτό το farming και πώς γίνεται να είναι τόσο αποτελεσματικό και αόρατο? Ήρθε η ώρα να αποκαλύψουμε την τεχνική πίσω από αυτή την απειλή. Το όνομά του τα λέει όλα στην πραγματικότητα. Είναι ένας συνδυασμός του phishing, που όλοι ξέρουμε ως το ψάρεμα στοιχείων, και του farming, δηλαδή της καλλιέργειας. Στην ουσία, οι hackers δεν ψαρεύουν έναν τους χρήστες, αλλά καλλιεργούν ολόκληρες παγίδες. Στείνουν ψεύτικες ιστοσελίδες, κλόνους και μετά, με τεχνικό τρόπο, μας ανακατευθύνουν αυτόματα εκεί για να μας κλέψουν κωδικούς, κάρτες, τα πάντα. Υπάρχουν 3 βασικοί τρόποι για να γίνει αυτό, και ο καθένας είναι πιο επικίνδυνος από τον προηγούμενο. Ο πρώτος είναι να μολυνθεί ένα αρχείο στον υπολογιστή ενός ατόμου. Ο δεύτερος, και εδώ τα πράγματα σοβαρεύουν, είναι να παραβιαστεί το ράουτερ, επηρεάζοντας έτσι όλες τις συσκευές στο σπίτι ή στο γραφείο. Και ο τρίτος, η μαζική καταστροφή, είναι η δηλητηρίαση ενός ολόκληρου DNS server. Αυτό μπορεί να ανακατευθύνει εκατομμύρια χρήστες ταυτόχρονα. Είναι πολύ εύκολο να μπερδέψει κανείς το farming με το phishing, αλλά η διαφορά είναι τεράστια. Και ο υπότιτλος εδώ το λέει τέλεια. Δεν μιλάμε απλά για ένα δόλωμα που πετάς και περιμένεις, μιλάμε για τη δηλητηρίαση ολόκληρης της λίμνης. Ας δούμε τις διαφορές πιο καθαρά. Κοιτάξτε, εδώ είναι το κλειδί. Το phishing περιμένει από εμάς να κάνουμε το λάθος, να πατήσουμε το link. Το farming δεν περιμένει τίποτα. Δεν απαιτεί καμία ενέργεια από το θύμα. Μπορεί να πληκτρολογήσουμε τη σωστή διεύθυνση, να κάνουμε τα πάντα τέλεια και πάλι να καταλήξουμε στη ψεύτικη σελίδα. Γι' αυτό είναι τόσο ύπουλο. Το phishing είναι σαν το ψαροντούφεκο. Στοχεύει έναν. Το farming είναι σαν το δίχτυ. Πιάνει χιλιάδες ή και εκατομμύρια. Ταυτόχρονα. Καλά, όλα αυτά τα τεχνικά, αλλά γιατί μας νοιάζουν? Γιατί όλη αυτή η ανάλυση έχει σημασία στην πραγματική ζωή. Ας δούμε ποιες είναι οι συνέπειες μιας επίθεσης farming που πετυχαίνει. Εδώ ακριβώς φαίνεται η τρομακτική δύναμη αυτής της απειλής. Δεν είναι μια ιστορία για μεμονωμένα θύματα. Μιλάμε για μια επίθεση που μπορεί να δηλητηριάσει τον σερβερ ενός παρόχου ίντερνετ και να επηρεάσει όλους τους πελάτες του σε μια ολόκληρη περιοχή ή και χώρα. Η κλίματα είναι απλά τεράστια. Οι επιπτώσεις είναι καταστροφικές σε πολλά επίπεδα. Για τους απλούς χρήστες, μιλάμε για άδειους τραπεζικούς λογαριασμούς και κλοπή ταυτότητας. Για τους μεγάλους οργανισμούς όπως οι τράπεζες, η ζημιά είναι διπλή. Όχι μόνο οικονομική, αλλά και η κατάρρευση της εμπιστοσύνης. Ποιος θα ξαναεμπιστευτεί μια τράπεζα που έπαθε κάτι τέτοιο? Και από πάνω έρχονται και τα τεράστια πρόστιμα από κανονισμούς όπως ο GDPR. Εντάξει, αρκετά με τα άσχημα νέα. Το καλό είναι ότι δεν είμαστε ανυπεράσπιστοι. Υπάρχουν πολύ συγκεκριμένα πράγματα που μπορούμε να κάνουμε για να προστατευτούμε. Ας περάσουμε λοιπόν στις λύσεις. Για όλους εμάς, η άμυνα ξεκινά από τα βασικά, τα οποία όμως είναι και τα πιο κρίσιμα. Ενημερωμένο αντιβάιρους, οπωσδήποτε. Αλλάζουμε αμέσως τον εργοστασιακό κωδικό του router. Προσέχουμε πάντα για το λουκετάκι του HTTPS στον browser. Ενεργοποιούμε τον έλεγχο ταυτότητας 2 παραγόντων παντού, μα παντού. Και, προφανώς, ποτέ ευαίσθητες συναλλαγές σε δημόσια ανασφαλή Wi-Fi. Για τις επιχειρήσεις και τους οργανισμούς, η άμυνα γίνεται πολύ πιο σύνθετη και τεχνική. Εδώ μιλάμε για τεχνολογίες όπως το DNSSS, που είναι σαν μια ψηφιακή σφραγίδα που επιβεβαιώνει ότι μια ιστοσελίδα είναι γνήσια. Χρειάζεται συνεχής παρακολούθηση από εξειδικευμένα κέντρα, τα λεγόμενα SOC, και προηγμένα εργαλεία που ψάχνουν για ίχνη επίθεσης. Και φυσικά, τίποτα από αυτά δεν έχει νόημα χωρίς τη συνεχή εκπαίδευση όλου του προσωπικού.
Το farming είναι όντως μια αόρατη απειλή, αλλά σίγουρα δεν είναι αίτητη. Η γνώση του κινδύνου και η επαγρύπνηση είναι η πρώτη μας γραμμή άμυνας. Αν κάποιος υποπτεύεται ότι μπορεί να έχει πέσει θύμα ή θέλει να προστατεύσει την επιχείρησή του από τέτοιες επιθέσεις στο μέλλον, η ODAX Cybersecurity προσφέρει εξειδικευμένες υπηρεσίες που μπορούν να τον καλύψουν πλήρως. Επισκεφτείτε την ιστοσελίδα τους για περισσότερα. Στο τέλος της ημέρας, η ασφάλεια στο διαδίκτυο είναι ένα συνεχώς ταξίδι. Και το ερώτημα παραμένει: πόσο ασφαλής είναι τελικά η υποδομή στην οποία στηρίζουμε ολόκληρο τον ψηφιακό μας κόσμο?